θα κάνω ευτυχισμένη τη σύζυγό μου. Αχ, τι γλυκά που μιλάει. Σαν τον πρώτο μου άντρα. Πρώτο. Είχατε ξαναπαντρευτεί? Μάλιστα. Και τι έγινε ο άντρας σας? Τροχαίο. Απρόσεκτος. Μάλιστα. Αλλά παντρεύτηκα πάλι. Μπράβο. Και τι έγινε ο δεύτερος? Αεροπορικό δυστύχημα. Απρόσεκτος πιλότος. Μάλιστα, αλλά ξαναπαντρεύτηκα πάλι. Μπράβο. Πάλι. Και τι έγινε ο τρίτος? Αυτοκτόνησε. Μελαγχολία. Άγχος. Απρόσεκτη κοινωνία. Μάλιστα. Δεν μου τα είπατε αυτά, κύριε. Ούτε μας τα είπε. Δεν πειράζει, έτσι είναι η ζωή. Μια μέρα όλοι θα πεθάνετε. Σωστά, έχετε δίκιο. Αυτό δεν έχει σημασία. Εκείνο που έχει σημασία ότι εμένα μ' αρέσει και θα την πάρω. Αχ, τι αγκάλιασμα. Με συγκλονίζετε όπως ο πέμπτος μου σύζυγος. Πέμπτος είπατε? Μάλιστα. Και τι έγινε ο τέταρτος? Πήγε μια μέρα να πάρει τσιγάρα, αλλά δεν γύρισε. Είδατε τι κακό που κάνει το κάπνισμα? Ναι, και ο πέμπτος πέθανε την ώρα του γάμου. Θα χόρτασε κόλλημα. Αντί για γάμο κάνατε κηδεία. Μάλιστα. Αμάν, ο Χάρος. Πάω να ανοίξω.